Ναι, βεβαίως. Δεν ξέρω αν έχω κάποια ανοίξει από αυτές, ότι έχουν φάει revision πολλές κάρτες και έχουν μικρύνει πάρα πολύ. Ναι. Δηλαδή τώρα, ας πούμε, η 3060 άμα Η σου 3060 έχει έρθει σε η επίπεδα 3060 δηλαδή παλιά ήταν θηρίο, έτσι. Ναι. Και τώρα είναι μια σταλιά, έτσι. Να βάλτε δίπλα από την RX 580, η οποία είναι πολύ παλιά κάρτα. η RX 580 ήταν η κάρτα που είχα πριν την 6750, ας πούμε. Γιάννη, η RX 580, εγώ επειδή της δίνω κιόλας, αν σου πω αυτή τη στιγμή είναι η νούμερο 1 κάρτα, γιατί όλη 1080p 8 GB. Δεν θέλω κάτι άλλο. Να πω κάτι, ότι η RX 580 ήταν η αγαπημένη των miners. Για πολλά, για πολλά χρόνια. Και η οποία δεν καταλάβανε και τίποτα, έτσι. Ήταν πάρα πολύ αξιόπιστη. Τίποτα, ποτέ. Δεν χαλάγανε με τίποτα. Να πω κάτι, έτσι για τον κόσμο, έτσι, για να καταλάβει. Και τη 4060 μπορούμε να τη βάλουμε διπλά. Και αυτή έχει φάει revision, έτσι. Βεβαίως. Αλλά όχι, συγγνώμη, δεν έχει φάει revision. Έβγαινε έτσι εξ αρχής η 4060. Σωστό. Απλά θα πω όμως για τη 4060 ότι υπάρχουν και οι εκδόσεις που είναι πιο και τα μίνι. Τις έχω δει, που είναι και τα λιλιπούδια, τα PC, τα πιο έτσι ψαγμένα. Βέβαια, να ξέρετε, όσο πιο μικραίνουμε το μέγεθος του PC, που πάμε σε mini PC φάση, custom φάση όμως, τόσο πιο πολύ ακριβένει το πράγμα. Δηλαδή, όπως όταν πάμε σε μεγάλο PC να βάλουμε πράγμα μέσα, ακριβένει το κόστος, το ίδιο συμβαίνει όταν αρχίζουμε και κατεβαίνουμε. Γιατί εκεί. Και με τις μητρικές. Δεν ξέρω αν έχεις κάτι μητρική που είναι τη μητρική τόσα και η κάρτα είναι τόση. Να πούμε κάτι, ότι σε αυτό το κομμάτι, τώρα βλέπουμε γιατί έχουν 3060, όταν είχα κάνει το βίντεο για την έρευνα του Steam, αυτή εδώ η καρτούλα κυριαρχεί αυτή τη στιγμή. Τουλάχιστον από το κομμάτι του Steam, έτσι μέσα από τα στατιστικά του Steam. Και κυριαρχεί γιατί, όπως το είπες και εσύ Αλέξανδρε, συνήθως ο κόσμος θέλει να παίξει ένα παιχνίδι. Αναλόγως τώρα και την υλοποίηση που έχει, αναλόγως τι. Είναι μια κάρτα, όταν είχε βγει, εγώ τώρα μιλάω για την εποχή που βγήκε. Το πεις για το μέγεθος τώρα. Θυμάμαι τη 3060, όπως το είπες, με 3 ανεμιστήρες, backplate θηρίο εδώ πέρα, πώς το λένε και τα λοιπά, και λες, τόσο μεγάλη διαφορά θα έχει δηλαδή σε σχέση με την προηγούμενη γενιά, γιατί πρόσεξε τώρα, η σειρά 3000 είναι φάση εποχές 6000 με AMD. Ακριβώς πριν τη σειρά 6000 είχαμε τη σειρά 5000, έτσι. Σωστά. Οι οποίες ήταν αρκετά πίσω σε σχέση με την Nvidia που είχε κάνει το μεγάλο άλμα σε επιδόσεις, έτσι. Η συγκεκριμένη καρτούλα με το revision που έφαγε, δηλαδή αυτό που λες ότι είναι μια εξαιρετική κάρτα, και επειδή είπαμε τώρα για τη 4060, το value for money που είχε η 3060 σε σχέση με τη 4060 είναι πολύ μεγαλύτερο όταν βγήκε. Σκέψου ότι αυτή που είναι 12 GB, αυτή είναι 8 GB. Ωραία, η 4060. Σε πληροφορώ ότι ακόμα κυνηγάνε την 3060 ή την DI ή την 12. Ο λόγος ποιο είναι, απλά για να καταλάβει και ο κόσμος λίγο, γι' αυτό είπαμε στην αρχή του βίντεο για τη σειρά 3000 ότι έχει το value for money. Είναι εξαιρετική επιλογή για όσους ψάχνουν ένα συστηματάκι να παίζουν τα παιχνιδάκια τους. Γιατί το frame generation θέλει video RAM. Έτσι. Με 12 GB δουλεύει καλύτερα το frame generation. Όπως και το DLSS δουλεύει καλύτερα για να ανεβάσει το quality. Γιατί παίρνει ένα κομμάτι της video RAM. Με στα 8 GB... εντάξει, οκ. Είναι υποτίθεται πιο γρήγορη. Αλλά έτσι για να δείξουμε και στον κόσμο μέγεθος περίπου και αυτά, γιατί αυτό είναι το... Πρέπει να είναι περίπου ίδιες με την 3060. Μη σου πω είναι ίδιες. Ίδιες είναι. Είναι ίδιες. Είναι ίδιες. Δεν ξέρω παιδιά, η σειρά 4, η σειρά 4060 βγήκε για να βγει κατά κάποιο τρόπο. Ναι, η 4070 Ti και εκεί έγινε. Δηλαδή δεν έφερε, αυτή η 4060 και η 4060 Ti δεν ένιωσα ότι έφερε το value for money. Όχι. Το entry που έφερε η 3060 πραγματικά και με 12 GB video RAM. Π.χ. ας πούμε λένε πολλοί, επειδή τώρα και η Intel έχει μπει στο παιχνίδι, να το πω έτσι, και έβγαλε και αυτή μια καρτούλα λίγο. Τώρα, οι τελευταίες δύο που έβγαλε, η B580 και η B570, νομίζω η B550, δεν θυμάμαι πώς, το χαμηλότερο μοντέλο,
πάνε εξαιρετικά. Έχει λύσει το 90% των προβλημάτων που έχει με drivers. Βέβαια, αν όμως πετύχετε μια 3060 με 12 GB στα 200 ευρώ ας πούμε και η κάρτα είναι κομπλέ, εγώ θα πρότεινα να πάτε σε 3060, όχι σε Intel. Intel δεν μπορείς ακόμα να προτείνεις γιατί δεν έχει περπατήσει. Μπράβο, πολύ, ναι, γι' αυτό, ακριβώς. αυτός είναι ο λόγος. Ναι, μεν φαίνεται ότι έχει κάποιες επιδόσεις, δηλαδή ακούς 8%, 12% καλύτερες επιδόσεις από 40-60. Τις ακούμε, αλλά δεν τις έχουμε δει του πρακτέως, οπότε δεν μπορούμε να προτείνουμε εμείς με τη σειρά Κοίταξε, κάτι απαραίτητα. Ο προβληματισμός με μένα είναι η συμβατότητα. Ναι. Γιατί δεν μου λέει κάτι, ωραία, εντάξει, έχει όλα, ναι, μου λες ότι έχει 10%, 8% σε κάποια παιχνίδια καλύτερα από τη 4060. Σε χρήματα είσαι 100 ευρώ πιο χαμηλά από την Nvidia. Οκ, δεκτό. Τι να το κάνω εγώ, αν μου κρασάρει το παιχνίδι, δηλαδή στο 20 λεπτό μου κρασάρει το παιχνίδι, δηλαδή λόγω drivers ας πούμε. Βέβαια, μέχρι στιγμής φαίνεται στο Cyberpunk και πάει πολύ καλά. Στα mainstream video games που έχουν βγει, πάει πάρα πολύ καλά. Αλλά ξέρεις, δεν μπορούμε να την προτείνουμε. Αλλά και πάλι, εγώ προσωπικά θα προτιμούσα μια 3060 με 12 GB. Δεν υπάρχει κάποιο. Υπάρχει το DLSS. Είναι σημαντικό για μένα. Η 3060 είναι καλός συνεχιστής της 2060. Πολύ καλός συνεχιστής. Να πούμε να δώσουμε τα εύσημα στην Nvidia βέβαια σε αυτό, ότι το software της όσον αφορά τους drivers, δηλαδή τώρα με το καινούργιο update, κάποια πραγματάκια θα πάνε μέχρι τη σειρά 2000. Θα φτάσουμε μέχρι 2000. Μπράβο στην Nvidia σε αυτό. Έτσι. Δεν ξέρω, συγγνώμη που σε διακόπτω κιόλας, δεν ξέρω αν διάβασες για τη σειρά 5 με τους drivers τι έχει γίνει, με τις 50-90 αντί που έχουν κυκλοφορήσει. Μπορεί να το έχω. Για τον μπρικάρισμα που. Α, ναι. Εντάξει, τώρα αυτό. Τώρα δεν ξέρω πώς θα διορθωθεί. Δεν έχουμε διαβάσει, δεν έχουν βγει κάτι να πούνε γι' αυτό. Νομίζω ότι θα βρεθεί λύση. Δεν νομίζω να πασά. Βέβαια, να σου πω ότι εγώ αυτό που είδα, γιατί ξέρεις, νομίζω ότι θα έλεγες αυτό. Γιατί λέει ότι μάλλον έχει δημιουργηθεί κάποιο πρόβλημα στο quality assurance όσον αφορά τις κάρτες γραφικών, γιατί άλλος πήρε 5080, ήταν 5080 η κάρτα, αλλά δηλαδή πάνω στην ψύχτρα εδώ γράφει 5090. Ναι. Αλλά θα μπορούσες κάλλιστα να το βγάλεις. Εγώ αυτό, ναι. Εμένα δεν θα με χάλαγε, θα το έκανα flex. Ξέρεις. Εντάξει, να την είχαμε τώρα εδώ να δείχνουμε 50-90 και να είναι 50-80. Έτσι τώρα, έτσι για να κάνουμε ένα ρεζουμέ, γιατί ξέρεις, ανοίξαμε πολλά, φύγαμε δεξιά-αριστερά και αυτά, αλλά εντάξει, επανερχόμαστε πάλι σε αυτό που λέμε. Κατά εμέ, αυτή τη στιγμή για μένα είναι το μέλλον το γραφικών, είναι η AI. Πιστεύω και η AMD πάει προς αυτήν την κατεύθυνση, απλά ακολουθεί γιατί η Nvidia έχει επενδύσει πάρα πολλά χρήματα πάνω σε αυτό το κομμάτι. Πιστεύω από την σειρά 6000 και μετά, αν πώς τα λέγεται, θα δούμε πράγματα που θα αφορούν καθαρά την AI. Δηλαδή γραφικά μέσα στα παιχνίδια τα οποία θα αφορούν, δηλαδή δεν θα φορτώνει κάποια textures στη βίντεο μνήμη ή κάποια 3D μοντέλα, θα είναι εξ αρχής κατασκευή μέσω της AI. Τώρα, θα πούνε πολλοί ότι έχουν ξενερώσει με το Rasterized Performance της σειράς 5000. Εγώ δεν έχω ξενερώσει καθόλου, γιατί καταλαβαίνω ότι με 575, φανταστείτε, δηλαδή να φανταστούμε τώρα ένα PCB τόσο, που είναι η 5090, δηλαδή κάπου τόσο είναι μέσα το PCB, και αυτό το πράγμα τραβάει 575 W. Και σου λέει ότι είμαστε και παραπάνω Rasterized Performance, ένα μικρό ποσοστό σε σχέση με την 4090. Αν πηγαίναμε σε μια διαδικασία 30% πάνω σε Rasterized Performance, θα ξεπερνούσαμε τα 600 W. Μόνο για την κάρτα όμως. Ναι, μόνο για την κάρτα. Μόνο για την κάρτα και το υπόλοιπο σύστημα. Και απ' τη μία λέμε, θέλουμε όντως να πάμε προς εκείνη την κατεύθυνση, δηλαδή να έχουμε τροφοδοτικά, ξέρω εγώ. Διπλά τροφοδοτικά θα θέλουμε μετά. Δηλαδή, σόμπες χαλαζιά αλογών, ξέρω εγώ, που και είναι 2 κιλοβάτα, ας πούμε. Δηλαδή, δεν έχει νόημα μετά. Δηλαδή, γιατί για το ψήξεις αυτό το πράγμα είναι κοστοβόρο. Δηλαδή, μετά αναγκαστικά ανεβαίνει το κόστος σε όλο το υπόλοιπο σύστημα και στην αγορά γενικότερα. Δηλαδή, υπάρχει αλυσίδα μετά που παρασέρνεται, γίνεται ντόμινο. Συνεπώς, εγώ νομίζω ότι αυτό που κάνει η Nvidia σου λέει, εφόσον σου παρέχω frame generation, αλλά σου κρατάω το input latency σε τέτοιο βαθμό που πάνω να το σχεδόν, εντάξει, δεν θα εκμηδενιστεί ποτέ, αλλά σου λέει στόχο σε ένα επίπεδο, ένα τάκ πάνω από όσο θα ήταν κανονικά με native,
και σου παρέχω 3 και 4 frames παραπάνω στο frame generation, εμένα δεν με βρίσκει αντίθετο, υπέρ είμαι. Όχι, βασικά δεν... Είναι και πρακτικό και δεδομένου ότι και η Nvidia σου λέει, κοίταξε να δεις, εγώ με τους καινούργιους, έχεις 4070, έχεις 4080, έχεις 4090, είσαι 3070 Ti, είσαι σειρά 3000 γενικά, ακόμα και 2070-2080, με το νέο update θα πάρω κι άλλο performance από τις κάρτες. Κάτι που το έκανε η AMD με την ανακοίνωση του FSR, όταν ανακοίνωσε το FSR 3, έτσι, που σου λέει, έτσι, φαίνεται είναι consumer friendly από την πλευρά της Nvidia αυτό. Έτσι. Την τιμάει αυτό. Την τιμάει. Επίσης να πούμε κάτι, αυτή τη στιγμή το DLSS είναι ο νούμερο 1 upscaler. Μακράν. Δεν υπάρχει και μάλιστα με διαφορά. Έτσι. Ο επόμενος, επειδή προφανώς κάποιοι θα μιλήσουν για PSSR και τα λοιπά, ο δεύτερος καλύτερος δεν είναι της AMD. Ο δεύτερος καλύτερος είναι της Intel, το XeSS. Εξαιρετικό και αυτό. Γιατί και αυτό πατάει πάνω σε AI και η Intel όντως έχει προχωρήσει πολύ και αυτή με τον δικό της τρόπο σε αυτό το κομμάτι. Λες να κάνει καμιά έκπληξη? Γι' αυτό λέω ότι με τις κάρτες, καινούργιες κάρτες γραφικών που είχα βγάλει και υπάρχει και μια φήμη, γιατί τώρα, γι' αυτό το αναφέρα την Intel τώρα και τους upscalers, υπάρχει μια φήμη τώρα η Intel να παρουσιάσει άλλες 2 κάρτες γραφικών πιο υψηλό tier, δηλαδή πιο δυνατές κάρτες γραφικών. Ουσιαστικά παίρνουμε την B570, η Battlemage σειρά τέλος πάντων, 2 κάρτες που έβγαλε, που είναι ουσιαστικά κάρτες που πάνε να ανταγωνιστούν τη 4060. Της mid-range περίπου, ναι. Ακριβώς. Και μετά σου λέει, θέλω να βγάλω κάποιες καλές mid-range κάρτες γραφικών, γιατί βλέπει AMD από τη μία με τη 40, συγγνώμη, την 9070 που θέλει να βγάλει 90. Και από την άλλη έχει την Nvidia που η 5070 πιστεύω θα πουλήσει τρελά. Blackwell τσιπάκι, με πολλές δυνατότητες, σου λέει performance. με τιμή την οποία δεν ξέρουμε στο περίπου στην Ελλάδα πόσο θα βγει. Κοίταξε, τα νέα με τις τιμές, αυτά, Αλέξανδρε, αυτά δηλαδή... Αυτά τώρα βλέπεις είναι χρηματιστήριο, δυστυχώς. Να πούμε εδώ, ερχόμαστε τώρα σε ένα άλλο κομμάτι, αυτό θα επηρεάσει όλα τα ηλεκτρονικά, έτσι. Και προφανώς και τα video games, οι δασμοί που μάλλον θα μπουν σε Μεξικό, Ευρωπαϊκή Ένωση, Κίνα και επίσης ότι λόγω πόρων θα υπάρχει και μια μικρή αύξηση στο κόστος παραγωγής με αποτέλεσμα να μην είναι οι τιμές που έχουν προαναφέρει. Έτσι, γι' αυτό θεωρώ, στο λανσάρισμα. Ίσως γι' αυτό και η 5070 από πλευράς Nvidia να είναι... Να φτάσει τιμή 4070 Ti. Να πάμε στα 800. Ναι, εγώ πιστεύω εκεί θα πάει. Τώρα εμείς προβλέψεις κάνουμε, δεν είμαστε... Καλά, ναι. Αλλά τουλάχιστον... Μια υπόθεση κάνουμε. Ναι, υπόθεση. Τώρα αυτό ήταν πάντα μια μάστιγα, οι τιμές, πώς διαμορφώνει το δολάριο και πώς το μεταφράζουμε εμείς εδώ στην Ελλάδα. Όλο αυτό ξεκίνησε με την πανδημία. Ναι, η πανδημία σε όλα τα είδη όμως. Η τιμολογιακή πολιτική άλλαξε και όχι, δηλαδή, κατά το καταναλωτή. Εγώ θυμάμαι 30-50 έτσι που ξέρεις τι κράξιμο έχει φάει 30-50. Μόλις ακούω άνθρωπο που μου λέει θα φτιάξω σύστημα με 30-50 δεν θέλω να του μιλήσω. Δηλαδή θα πας για τα 189 ευρώ ας πούμε για παράδειγμα. Ναι. Βάλε λίγα πιο πάνω και πάρε 30-60 άνθρωποι. Δηλαδή σωστός. Μην το κάνεις αυτό, είναι έγκλημα. Τεράστιο άλμα σε επίπεδο, καμία σχέση. Είναι σαν να μου λες να βάλει ένα επεξεργαστή και να αφήσεις από πάνω. Βάλε ένα κουλεράκι, κάτι, βάλε, πρέπει να... Αυτό γινόμαστε τσιμπίδες σε πράγματα. Εντάξει. Εγώ θυμάμαι 2021, τέλη 2021, 30-50 κόστησε γύρω στα 550-600 ευρώ. Που αυτές οι κάρτες, δηλαδή ήταν στα 150-200 ευρώ, δηλαδή εκτόξευση. Και τώρα αυτή τη στιγμή δεν έχει επανέλθει. Πραγματικά δεν έχει επανέλθει η αγορά. Δηλαδή αυτό που ουσιαστικά έχει γίνει, δηλαδή σε σχέση με αυτό που ήμασταν πριν προ-πανδημίας, είμαστε τουλάχιστον 40% πάνω. Γιάννη, αν θυμάσαι, πολύ προ-πανδημίας ήμασταν όλοι 1050 Ti, 1650, ναι. 1660 και έλεγες πω με τα 6 GB που είχε ήσουν ο Θεός.
Ένιωθες θεός και ξαφνικά, εντάξει, τώρα να το πάμε ακόμα λίγο πιο πίσω. Σειρά 1080 που ακόμα και τώρα στέκεται. 1080 και 1080 Ti. Να, αυτό που λέμε τώρα ερχόμαστε σε αυτό που λέμε ότι για να παίξεις στο PC, μια χαρά παίζεις, δηλαδή αν έχεις μια κάρτα εκεί του 2020, 19 κτλ. Νομίζω του 17 μη σου πω είναι 1080. Ναι, ναι. Όχι, θέλω να πω του 17 είναι, ναι, είναι πριν την έλευση των κονσολών. 17, 18. Συνεχίζουν και παίζουν παιχνίδια. Και τα παίζουν άψογα. Και εγώ επαναλαμβάνω, μην κολλάμε την εικόνα που βλέπεις σε 1080p και γίνεται upscale σε 4K σε μια τηλεόραση στο σαλόνι σου. 1080p βλέπεις. Απλώς σου κάνει ένα upscaling σε 4K κάδρο για να μην σπάσει εικόνα και είναι θολή. 1080p, άμα πάρεις ένα monitor 1080p, ακριβώς το ίδιο πράγμα θα δεις. Από τη στιγμή που είναι 1080p το κάδρο, η native ανάλυση. Συνεπώς το να έχεις μια κάρτα, μια 1080, ας πούμε, που είχε βγει, και να παίζει σε 1080p και να σου παίζει 60 fps, έτσι, σε 1080p, medium high settings, τίμιος είσαι μια χαρά, κομπλέ. Με ένα ποιοτικό monitor 1080p παίρνεις ακριβώς το ίδιο πράγμα. Να σου πω να γελάσει πρόσφατα. Πάω σε ένα φίλο σπίτι και έχει το ξαρεφός του μικρός. Και λέω πρόβλημα με το PC μου, λέει και λοιπά, σε ένα παιχνίδι μου βγάζει σφάλμα. Κάτι μου λέει, δεν τραβάει και λοιπά. Είναι ένα παιχνίδι καινούργιο που έχει βγάλει η Marvel, ένα online που είναι. Το Marvel Rivals. Μπράβο. Και το παιχνίδι, όταν πάει να παίξει το παιχνίδι, μετά από λίγο τον πετάει. Μπαίνω μέσα, διαβάζω και λέει minimum requirements 16 GB RAM. Όσο ακριβώς είχε ο πιτσιρικάς. Κουμπώνουμε άλλες 2 οχτάρες πάνω και το κάνουμε 32. Δεν ξέρω να έβγαλε σφάλμα. Και με την κάρτα το παίζει, πήγαινε το παιχνίδι νερό. Άρα λίγο νερό. Παραπάνω RAM. Δηλαδή πλέον φύγαμε από τα 16 GB RAM και έχουμε πάει σε 32. Εντάξει, κοίταξε, να σου πω κάτι. Για το βίντεο, εννοώ για το gaming PC πλέον, ανεβαίνουν συνέχεια τα requirements. Εγώ με τη άποψη, εγώ δεν το βρίσκω, εγώ το βρίσκω θετικό να δίνεται εφόσον υπάρχει σωστό optimization. Δηλαδή, εάν ένα παιχνίδι ζητάει λίγο παραπάνω RAM για να τρέξει, είμαι πέρα αυτού. Το πρόβλημα εμένα μου είναι όταν ένα παιχνίδι είναι unoptimized και υπάρχουν αυτά τα memory leaks. Δηλαδή, άμα όντως το παιχνίδι θέλει να πάει 17-18 GB για να αναπνεύσει, το παιχνίδι να τρέξει καλύτερα. Και να είσαι και με μια μητρική 7 ετία σε M4. Ναι, πολύ σημαντικό, έτσι. Δηλαδή, αν μπορώ με μια κάρτα γραφικών, μια GPU και έναν επεξεργαστή, ο οποίος, εντάξει, έχει φάει το ξύλο του. Μπράβο, 2600. Με λίγο παραπάνω μνήμη, που η οποία θα τη βρει φθηνά. Πλέον, ναι. Καμία σχέση το κόστος, έτσι. Και να παίξεις ένα παιχνίδι να το ευχαριστηθείς.